δουλειά του. Κάνει τη δουλειά του. Προσπαθεί να κρυφτεί. Έχει επισημάνει τον κλέφτη και τον ακινητοποιεί μέχρι στο του πάει το αφεντικό του. Λέει, μέσα βρώνεις. Ο πολιτής παραδίδει το πορτοφόλι. Και ο Θοδωρός θα προσπαθήσει να συνεχίσει τον δρόμο του αμέριμα. Τώρα, έλα λίγο πιο πάνω. Όμως επιστρέφει ο κλέφτης. Αυτή τη φορά όμως θα έχει κάπως πιο δύσκολα. Βλέπετε ότι επιμένει και δεν μπορεί να αφήσει τον κλέφτη. Δεν το ξεμβεί από την τσέπη του. Προσπαθεί να κρυφτεί. Έχει επισημάνει τον κλέφτη και τον ακινητοποιεί μέχρι στο του πάει το αφεντικό του. Λέει, μέσα βρώνεις. Ο πολιτής παραδίδει το πορτοφόλι. Και ο Θοδωρός θα προσπαθήσει να συνεχίσει τον δρόμο του αμέριμα. Τώρα, έλα λίγο πιο πάνω. Όμως επιστρέφει ο κλέφτης. Αυτή τη φορά όμως θα έχει κάπως πιο δύσκολα. Βλέπετε ότι επιμένει και δεν μπορεί να αφήσει τον κλέφτη.